Καλησπέρα. Ένα δίωρο αφιερωμένο στις νευρογενείς κύστης και στο να δείξουμε ή να μην δείξουμε, μάλλον, αν υπάρχει διαφορά ουσιαστική ανάμεσα σε αυτό που αποκαλούμε νευρογενή κύστη και σε αυτό που αποκαλούμε μη νευρογενή κύστη. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιο... Εδώ είναι, έτσι. Λοιπόν. Η δήλωση σύγκρουσης συμφερόντων μου αφορά μόνο τις εταιρείες που συμμετέχουν στο διαδραστικό σχολείο. Πιθανώς κάποιοι έχουν ξαναδεί τις διαφάνειες αυτές ή μέρος από αυτές τις διαφάνειες. Το ρεπερτόριο της κύστης είναι περιορισμένο, αφορά σε δύο συγκεκριμένους ρόλους και οι ρόλοι αυτοί είναι μάλλον ανισότιμοι. Έχετε σκεφτεί πόσο χρόνο αφιερώνουμε στο γέμισμα της κύστης και πόσο χρόνο στο άδειασμα της κύστης? Αν θεωρήσουμε ότι ο μέσος όρος φυσιολογικών ουρήσεων το 24ωρο είναι 5 με 6, με χρόνο μέσο αναούρηση γύρω στο μισό λεπτό, υπολογίζουμε ότι αφιερώνουμε γύρω στο 1,5 λεπτό την ημέρα όλο και όλο για να αδειάσουμε την κύστη μας. Το υπόλοιπο, βέβαια, 99,9% το αφιερώνουμε στην πλήρωση της κύστης. Λοιπόν, για ένα τόσο απλό και περιορισμένο ρεπερτόριο, ο νευρολογικός έλεγχος της ούρησης φαντάζει να είναι ιδιαίτερα περίπλοκος σε αυτή τη διαφάνεια εδώ. Εδώ από τον πατέρα της μοριακής ουρολογίας, του ελέγχου τέλος πάντων της παθοφυσιολογίας της ούρησης, βλέπετε μία διαφάνεια που δείχνει περιοχές του κεντρικού νευρικού συστήματος, με μπλε περίπου οι περιοχές, οι οποίες, τα κέντρα τα οποία έχουν αναγνωριστεί μέχρι τώρα ότι συμμετέχουν στον έλεγχο της ούρησης, ενώ με κόκκινο ή πορτοκαλί, ανάλογα με το που βρίσκεστε, είναι κέντρα τα οποία περιμένουν να λάβουν τη θέση τους στον μηχανισμό της ούρησης. Θα ήθελα όμως να σας ρωτήσω, χωρίς να σκεφτείτε καθόλου, ποια λειτουργία της ούρησης θεωρείτε πιο σημαντική. Πόσοι θεωρούν την κένωση της κύστης πιο σημαντική? Πόσοι θεωρούν την πλήρωση της κύστης πιο σημαντική? Okay. Ποια λειτουργία αντιλαμβάνεστε περισσότερο? Την πλήρωση? Την κένωση. Ποια λειτουργία θεωρείτε αυτονόητη? Την πλήρωση. Εγώ θεωρώ την κένωση πάντως. Και αν έπρεπε να διαλέξετε ανάμεσα στην καθημερινή ακράτεια και την αδυναμία ελεύθερης ούρησης, ποια θα διαλέγατε? Ποιοι θα διάλεγαν την καθημερινή ακράτεια? Πρέπει να διαλέξετε. Ανάμεσα, ναι. Αδυναμία ελεύθερης ούρησης. Ποιοι θα διάλεγαν την αδυναμία ελεύθερης ούρησης? Πόσοι? Η αντιμετώπιση είναι άλλο θέμα. Περισσότεροι, μάλλον, την αδυναμία ελεύθερης ούρησης. Okay. Λοιπόν, για να δούμε, λοιπόν, ποιοι μηχανισμοί ελέγχουν την εγκράτεια των ούρων. Εδώ, έτσι, μια καρτουνίστικη αναπαράσταση, λίγο πολύ, του κεντρικού και περιφερικού ελέγχου της ούρησης. Βλέπετε τα τρία βασικά νεύρα, τα οποία ελέγχουν το μηχανισμό της ούρησης κατά την πλήρωση και την κένωση, θα λέγαμε. Λοιπόν, στην πλήρωση, από τον πυρήνα του συμπαθητικού που βρίσκεται σε αυτό το ύψος, θ10 όμικρον 2, το υπογάστριο νεύρο δίνει κλάδους στο σώμα της ουροδόχου κύστης. Διεγείρει τους β3 αντρενεργικούς υποδοχής. Αυτοί οι διεγειρώμενοι προκαλούν χάλαση, γι' αυτό και το πλην. Παράλληλα, κλάδοι του υπογαστρίου πηγαίνουν στον αφιένα της ουροδόχου κύστης, όπου εκεί διεγείρουν τους α αδρεναλικούς υποδοχείς. Αυτοί οι διεγινόμενοι προκαλούν σύσπαση. Έχουμε λοιπόν χάλες στο εξωστήρα και σύσπαση του αφιένα της ουροδόχου κύστης. Παράλληλα, από τον πυρήνα του ΟΝΑΦ, ο οποίος βρίσκεται στο ύψος των Ι2-Ι4 νευροτομείων, το ειδικό νεύρο, κλάδι του ειδικού νεύρου, προκαλούν σύσπαση στον έξω σφινκτήρα της ουρήθρας. Και έτσι ολοκληρώνεται ο μηχανισμός εγκράτειας των ούρων με αυτά τα δύο νεύρα. Όταν λοιπόν πλέον φτάσουμε στον ιδό της πλήρωσης ουροδόχου κύστης, τότε καταργούνται τα αντανακλαστικά αυτά τόξα, ουσιαστικά
Ο έλεγχος σούρησης γίνεται μέσα από διάφορα αντανακλαστικά τόξα και από το γεφυρικό κέντρο της σούρησης πλέον και μέσω του ιερού κέντρου ξεκινάει, που είναι ο πυρήνας του παρασυμπαθητικού, ξεκινάει το πυελικό νεύρο, το οποίο διεγείρει τους μουσκαρινικούς υποδοχής τύπου 3, απελευθέρωση μαζική της ακετιλοχολίνης και με αυτόν τον τρόπο έχουμε τη σύσπαση του εξωστήρα μύτης κύστης, αφού προηγουμένως έχουν προηγηθεί κατά κλάσματα του δευτερολέπτου η χάλαση των σφυγκτήρων. Τι άλλοι μηχανισμοί συμβάλλουν στην εγκράτεια των ούρων? Εδώ βλέπουμε το αντανακλαστικό του φρουρού, το οποίο στα αγγλικά είναι το guarding reflex. Το αντανακλαστικό αυτό ουσιαστικά συνίσταται σε ερεθίσματα από τον εξωστήρα μύτης κύστης, καθώς όσο περισσότερο πληρούνται η οροδόχος κύστη, βλέπετε μέσω του πυελικού νεύρου και μέσω αυτό τα στρογγυλά που βλέπετε εδώ είναι οι διάμεσοι νευρώνες, ο ρόλος των οποίων γίνεται όλο και περισσότερο αναγνωρίσιμος στον έλεγχο το κεντρικό της ούρησης. Και μέσα από την περιοχή του πυρήνα του ΟΝΑΦ έχουμε απαγωγά ερεθίσματα στο εδιαιικό νεύρο, τα οποία διεγείρουν πάλι τη σύσπαση του σφυκτήρα της ουρήθρας. Έτσι λοιπόν, το αντανακλαστικό αυτό όσο περισσότερο αυξάνει η πλήρωση της οροδόχου κύστης, τόσο περισσότερο συσπάται και η ουρήθρα. Αυτό φαίνεται και από κάποιες ηλεκτρομοιογραφικές καταγραφές που έγιναν και εδώ σε αναπαράσταση μπορούμε να δούμε τι γίνεται σε ένα βρέφος καθώς γεμίζει η ουροδόχος κύστη. Αυτή είναι η ηλεκτρομοιογραφική καταγραφή. Βλέπετε ότι αυξάνει όσο περισσότερο γεμίζει η κύστη. Και εδώ έχουμε πλέον αντανακλαστική ούρηση, γιατί τα βρέφη δεν έχουν έλεγχο της ούρησής τους. Οπότε βλέπετε ότι κατά τη σύσπαση του εξωστήρα, εδώ χαλαρώνει απόλυτα η ηλεκτρομοιογραφική καταγραφή. Με το που τελειώνει η σύσπαση του εξωστήρα, αρχίζει αμέσως πάλι ένας σταθερός τόνος του έξω σφυγκτήρα. Εδώ πάμε σε έναν φυσιολογικό ενήλικα. Βλέπετε και εδώ ότι θεωρητικά, καθώς αυξάνει η πλήρωση της κύστης, πρέπει να αυξάνει και η ηλεκτρομοιογραφική καταγραφή, δηλαδή η σύσπαση ουσιαστικά του έξω σφυγκτήρα, ένας τόνος αυξανόμενος του έξω σφυγκτήρα της ουρήθρας. Εδώ λοιπόν φτάνουμε στην επιθυμία για ούρηση. Έχουμε την ελεύθερη ούρηση. Βλέπετε ότι πριν ακόμα αρχίσει η σύσπαση του εξωστήρα, καταργείται ο τόνος του έξω σφυγκτήρα και επέρχεται η σύσπαση. Αν αποφασίσουμε να σταματήσουμε τη σύσπαση, το μόνο που έχουμε να κάνουμε βασικά είναι να συσπάσουμε τον έξω σφυγκτήρα. Και βλέπετε ότι αμέσως πέφτει η σύσπαση του εξωστήρα. Αν μετά πάλι χαλαρώσουμε, συνεχίζει η σύσπαση του εξωστήρα και ούτω καθεξής. Τι γίνεται όμως σε ένα παραπληγικό? Εδώ βλέπετε ότι σε κάθε αύξηση της πίεσης ουροδόχου κύστης, έχουμε δηλαδή μια ακούσια συστολή, έχουμε και αύξηση της ηλεκτρομοιογραφικής καταγραφής. Το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ. Εδώ όμως που έχουμε μια καλή σύσπαση, η οποία θεωρητικά, αν ήταν σε έναν φυσιολογικό ενήλικα, θα οδηγούσε σε ούρηση, βλέπουμε και παράλληλες συσπάσεις, αύξηση της διέγερσης και του έξω σφυγκτήρα της ουρήθρας. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε την περίφημη δυσυνέργεια εξωστήρα-έξω σφυγκτήρα. Πέρα από αυτό, υπάρχουν και άλλα ουρηθροκυστικά αντανακλαστικά, τα οποία ελέγχουν την πλήρωση και την κένωση του οροδόχου κύστης. Ένα αντίστροφο αντανακλαστικό από αυτό που περιέγραψα προηγούμενα, του φρουρού δηλαδή, βοηθάει την πληρέστερη κένωση του οροδόχου κύστης. Έτσι δηλαδή, καθώς περνάνε, εδώ βλέπετε τον αυχένα της κύστης να χωνοποιείται, καθώς περνάνε τα ούρα, όσο περισσότερο περνάνε ούρα μέσα από την ουρήθρα, διεγείρεται το πυελικό νεύρο, πηγαίνει αντίστροφα πλέον και μέσω του πυελικού διεγείρει ακόμη περισσότερο τη σύσπαση του εξωστήρα. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζεται περαιτέρω η σύσπαση του εξωστήρα μέχρι ότου αδειάσει τελείως η ουροδόχος κύστη. Αυτά βέβαια βρίσκονται σε επίπεδο ουσιαστικά περισσότερο θεωρίας και στηρίζονται περισσότερο σε πειραματικά δεδομένα από ζωάκια. Υπάρχουν λοιπόν εδώ πέρα κάποια δεδομένα που δείχνουν ότι που στηρίζουν την προηγούμενη θεωρία για τα αντανακλαστικά τόξα, τα ουρηθροκυστικά αντανακλαστικά. Βλέπετε ότι αν απευαισθητοποιήσουμε την ουρήθρα, εδώ είναι συσπάσεις της ουροδόχου κύστης, αν απευαισθητοποιήσουμε την ουρήθρα είτε με λιδοκαίνη είτε με ενδοουρηθρική καψαϊσίνη, έχουμε σαφή μείωση των συσπάσεων της ουροδόχου κύστης. Πέρα από αυτό όμως, σιγά σιγά ανακαλύπτονται, όπως σας είπα, και άλλα κέντρα τα οποία στον εγκέφαλο φαίνεται να έχουν σχέση με τη λειτουργία της ούρησης. Εδώ η μία περιοχή είναι η περιοχή πέριξη του υδραγωγού του Σίλβιους, η κεντρική φαρουσία πέριξη του υδραγωγού του Σίλβιους.
αλλά και άλλα κέντρα, όπως η περιοχή του πρόστιου ουροειδή πυρήνα και του προμετωπίαιου φλοιού. Έτσι, σε γυναίκες και άντρες με ακράτη αποέπειξη, η επανεργοποίηση λιμβικών περιοχών ή σχετιζόμενων κέντρων κατά την πλήρωση της κίστης φάνηκε με ειδικά σκάν. Στην τρίτη ηλικία, βρέθηκαν βλάβες της λευκής ουσίας, οι οποίες σχετίζονται με μειωμένο έλεγχο της ούρης και αυξημένη ενεργοποίηση του γυροειδή πυρήνα. Έτσι λοιπόν, αρχίζουν και σκέφτονται μήπως οι εγκεφαλικές βλάβες είναι αίτιο ουσιαστικά μειωμένου ελέγχου της ούρησης και η αυξημένη ενεργοποίηση του γυροειδή πυρήνα είναι μια προσπάθεια ελέγχου της επικείμενης απώλειας των ούρων. Το σίγουρο είναι ότι στο μέλλον πιθανώς να μιλάμε για κεντρική έναντι περιφερικής ακράτειας των ούρων. Και εδώ υπάρχει πλέον μια θεωρία τριών κυκλωμάτων ελέγχου της ούρησης. Το ένα επίπεδο ελέγχου της ούρησης είναι ο μηχανικός συντονισμός, ο οποίος γίνεται σε επίπεδο μεσοκεφάλου και στελέχους. Έχουμε το κεφυρικό κέντρο της ούρης, Pontine Micturition Center είναι τα αρχικά, και πάνω από αυτό βρίσκεται η περιοχή πέριξη του υδραγωγού του Σίλβιους. Αυτή ουσιαστικά είναι κέντρο φιλτραρίσματος των ερυθισμάτων. Πέρα από αυτό όμως υπάρχουν κάποια βιώματά μας στην καθημερινότητα. Ο κύριος οικονόμου μου γελάει, γιατί έχει υποστεί την διαδικασία αυτή στο παρελθόν. Τα οποία μας δείχνουν ότι υπάρχουν και άλλα επίπεδα ελέγχου της ούρησης. Έτσι λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα κεντρικό δρόμο και μας έχετε πολύ έντονη έπειξη για ούρηση, προφανώς δεν πηγαίνουμε να ουρήσουμε όπου βρούμε, έτσι δεν είναι? Πώς? Ναι. Αν είμαστε στην Ινδία, ναι. Αλλά εδώ, όχι. Λοιπόν, για ποιο λόγο δεν πηγαίνουμε να ορίσουμε όπου θέλουμε, όπου να είναι? Πώς? Γιάννα. Κοινωνικά πρέπει. Κοινωνικά πρέπει, λοιπόν. Άρα υπάρχει ένας κοινωνικός έλεγχος της ούρησης. Αν είστε στην τουαλέτα του σπιτιού σας και έχετε ξεχάσει να κλειδώσετε την πόρτα. Συνήθως, πόσοι από εσάς πηγαίνουν στην τουαλέτα και κλείνουν την πόρτα? Την πόρτα της τουαλέτας. Πρέπει να κλείσετε και την πόρτα του σπιτιού. Η πόρτα του σπιτιού φαντάζομαι ότι είναι σταθερά κλειστή. Εκτός αν παρουσιάζεται latchkey φαινόμενον. Το ξέρετε το latchkey φαινόμενον, έτσι? Το φαινόμενο του κλειδιού στην πόρτα είναι κλασικό στοιχείο της ακράτειας από έπειξη, της υπερδραστήριας κίστης. Θα ακούσετε κυρίως γυναίκες που έχουν ακράτεια επιτακτικού τύπου, οι οποίες λένε ότι όσο είναι, ξέρω εγώ, έξω στον δρόμο και τα λοιπά, κρατιούνται, και με το που θα φτάσουν να βάλουν το κλειδί στην πόρτα, εκεί τελειώνουν όλα. Δεν προλαβαίνουν να κάνουν τα 5 βήματα παραπέρα που χρειάζεται να φτάσουν στην τουαλέτα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι είστε στο σπίτι σας με την πόρτα την εξώπορτα κλειστή. Και είστε και στην τουαλέτα. Πόσοι κλείνετε την πόρτα της τουαλέτας για να ουρήσετε? Όσοι δεν είσαστε μόνοι στη ζωή. Ναι, εννοώ ότι δεν είσαστε μόνοι στο σπίτι, αλλά έχετε την οικογένειά σας μαζί ή σύντροφο μαζί κτλ. Όλοι, μάλιστα. Οκ. Πόσοι κλειδώνατε την πόρτα της τουαλέτας? Αν λοιπόν ο γιος σας, η κόρη σας, ο σύντροφός σας, κτλ. Εκεί που δεν έχετε κλειδώσει την πόρτα της τουαλέτας και είσαστε στη διαδικασία της ούρησης, ξαφνικά ανοίξει την πόρτα, ανοίξει τέλος πάντων η πόρτα της τουαλέτας. Με κάποιο λόγο, τι κάνετε? Σταματάτε. Τι κάνετε και σταματάτε? Κύριε Φίστα. Δεν σταματάτε, συνεχίζετε να κατουράτε. Okay. Πόσοι σταματάνε τέλος πάντων? Περισσότεροι. Πώς σταματάτε την ούρηση? Πιστεύω κάποιο αντανακλαστικό οδρά κεντρικά και μας διακόπτει την ούρηση. Το αντανακλαστικό του φρουρού που περιγράψαμε νωρίτερα, έτσι. Έχετε δει παιδάκια που θέλουν να μην κατουρηθούν επάνω τους? Τι κάνουνε, κυρίως κοριτσάκια? Σταυρώνουν τα πόδια, έτσι. Τι κάνουνε? Συσπούνε το πιελικό τους έδαφος και σφίγγουνε έτσι ανάμεσα την ουρήθρα.
Λοιπόν, σταματάτε λοιπόν την ούρηση. Γιατί σταματάτε την ούρηση, γιατί μάλλον σταματάτε την ούρηση, τι νιώθετε και σταματάτε την ούρηση, τι συμβαίνει καθώς ανοίγει η πόρτα της τουαλέτας? Πώς, κίντερα έκπληξη. Ναι, έχουμε ναι. Εκούσια αναστολή της ούρησης. Ο φλοιός δίνει στο γεφυρικό κέντρο της ούρησης εντολή και αυτό ταυτόχρονα συσπάει με τον όνουφ τον έξω σφιχτήρα και σταματάμε. Okay. Άρα λοιπόν είναι πάλι κοινωνικός έλεγχος. Και επομένως δηλαδή και το κλείσιμο της πόρτας είναι μέρος του κοινωνικού ελέγχου. Είναι μόνο κοινωνικός έλεγχος, υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ασφάλεια, κάποιος είπε, ψιθύρισε, από εδώ το άκουσα. Είναι θέμα, λοιπόν, ασφάλειας. Είναι ο συναισθηματικός έλεγχος της ούρησης, ο οποίος γίνεται σε αυτή την περιοχή εδώ, κυρίως εκπρόσωπος είναι το λιβικό σύστημα. Και έχουμε, όπως είπατε νωρίτερα, και τον κοινωνικό έλεγχο της ούρησης, φλοιός και γυροειδής πυρήνας κυρίως. Άρα λοιπόν υπάρχει αυτή η θεωρία των τριών κυκλωμάτων, τα οποία, βλέπετε, είναι πολυεπίπεδος ο έλεγχος της ούρησης, έτσι. Λοιπόν, και αν θέλουμε να το αναπαραστήσουμε έτσι, καθώς γεμίζει η ουροδόχος κύστη, προσαγωγά ερεθίσματα ανεβαίνουν μέσω του νοτιαίου μυαλού στο γεφυρικό κέντρο της ούρησης και από εκεί πάνω είναι κεντρική φαιά ουσία. Αν θέλουμε να τελειώσουμε αυτά τα χαρούμενα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πώς αισθάνεται το εγκέφαλο στη γεμάτη κύστη. Βλέπετε τα βελάκια πηγαίνουν πλέον στον προμετωπιαίο φλοιό εδώ και στις περιοχές του θαλάμου κτλ. Και από εκεί πηγαίνουν μέσα μέχρι την κεντρική φαιά ουσία και σταματάνε. Όταν πλέον έχει γεμίσει η ουροδόχος κύστη, αρχίζει η διαδικασία της ούρησης. Από εκεί πλέον βλέπετε με το πράσινο βελάκι επιτρέπονται πλέον να περάσουν τα ερεθίσματα από την κεντρική φαιά ουσία και το γεφυρικό κέντρο της ούρησης πιο χαμηλά και πρέπει να βρεθούμε σε κατάλληλο τόπο και χρόνο για να μπορέσουμε... Συγγνώμη, χάσαμε τα βελάκια όλα. Χάθηκαν. Τα οποία επιτρέπουν το άδεισμα της κύστης. Έτσι λοιπόν έχουμε έναν έλεγχο της ούρησης που γίνεται σε πολλαπλά επίπεδα. Από τον εγκέφαλο μέχρι χαμηλά κάτω, μέχρι την υπουρίδα. Εδώ υπάρχει μια γενικότερη διάκριση των βλαβών. Οποιαδήποτε βλάβη σε οποιαδήποτε από αυτά τα επίπεδα, λοιπόν, μπορεί να σχετίζεται με διαταραχή της ούρησης. Γιατί έχουμε διακοπή σε όλα αυτά τα σήματα. Έχουμε λοιπόν τις υπεργεφυρικές βλάβες, εγκυακά εγκεφαλικά, κρυονεγκεφαλικές, εγκεφαλίτιδες, όγκοι, άνοια, παρκινσονισμοί, υπογεφυρικές αλλά υπεριαιρές βλάβες. Όπου κύριοι εκπρόσωποι είναι κακώς του νοτιαίου μυελού, η πολλαπλή σκλήρυνση και η μυελοδυσπλασία στα παιδιά, και τις υπόιερες βλάβες με τις υπουρηδικές συνδρομές, τραυματισμό των νεύρων του πιέλου και τις περιφερειακές νευροπάθειες. Οι διαταραχές αποθήκευσης των ούρων εξαρτώνται κυρίως από το επίπεδο της βλάβης. Έτσι, στις βλάβες αυτές, οι οποίες είναι υπεριαιρές, ο κανόνας είναι η υπερλειτουργική κύστη, η οποία, όπως γνωρίζετε, εκφράζεται με την επιτακτική ούρηση, συχνουρία, πιθανώς νυκτουρία και πιθανώς ακράτεια από έπηξη. Αντίθετα, οι βλάβες, οι οποίες είναι υπόιερες, χαρακτηρίζονται από μια υπολειτουργία, θα λέγαμε, της κύστης, με μείωση αισθήματος πλήρωσης, αυξημένη χωρητικότητα, ρεές ουρήσεις και ακράτεια ίσως από υπερπλήρωση. Αλλά και το συστολικό κομμάτι της κύστης πιθανώς να επηρεάζεται στις βλάβες αυτές. Και οι διαταραχές αποβολής των ούρων είναι παρόμοιες όταν έχουμε και δυσυνέργεια του σφιγκτήρα. Η δυσυνέργεια του σφιγκτήρα είναι ο κανόνας στις υπεριαιρές βλάβες, αλλά υπόγεφυρικές. Έτσι λοιπόν μπορεί να έχουμε δυσχέρεια στην έναρξη της ούρησης, διακεκομένη ούρηση, αίσθημα τελούς κένωση, πολυπόμενα μετά ούρηση, επίσχεση και φυσικά υποτροπιάζουσα ρολιμόξης. Γιατί θα πρέπει να ασχολούμαστε με την ευρωγενή κύστη? Πέρα από το γεγονός ότι τελικά πολλές από αυτές που περιγράφουμε σε ιδιαπαθείς διαταραχές ούρησης έχουν ουσιαστικά πιθανώς νευρολογική βάση σε μικροσκοπικό επίπεδο τουλάχιστον, είναι αυξανόμενη πλέον η επιδημιολογία των νευρολογικών παθήσεων και εδώ έχουμε την επιμέρους επιδημιολογία, τι γίνεται ανά νευρολογική πάθηση. Έτσι λοιπόν σε όγκους έχουμε νευρογενή δυσλειτουργία ούρησης στο 24% των περιπτώσεων. Στα νοϊκά σύνδρομα έχουμε υψηλά ποσοστά ακράτειες. Βλέπετε από 23% ως 48% σε Αλσχάιμερς, 27% σε Πάρκινσον και 53% στην πιο κλασική μορφή της άνοιας. Νοητική υστέρηση
Δυσλειτουργική ούρηση και ακράτηση στο 35% των περιπτώσεων, σε παιδιά με εγκεφαλική παράλυση ακράτηση στο 44%, σε κρονικεφαλικές κακώσεις συμπτώματα υπερλειτουργικής κύστης αναπτύσσονται σε μισούς περίπου ασθενείς, ενώ στο 30% σε 1/3 περίπου αναπτύσσεται υποσυστολή ετοξοστήρα. Λίγο πιο αναλυτικά σε ασθενείς με εγκεφαλικά, επειδή τα εγκεφαλικά είναι αρκετά συχνά στις σύγχρονες κοινωνίες, τα συχνότερα ουρολογικά συμπτώματα που παραμένουν είναι νυκτουρία, ακράτεια ουρών και δυσκολία ούρησης. Τα κύρια ουροδυναμικά εμβρήματα είναι η υπερλειτουργική κύστη σε 2 στους 3 και ανεπαρκής χάλυση του σφυγκτήρα στα 1 στους 3. Εδώ μια άλλη πάθηση, η οποία βαίνει αυξανόμενη από πλευράς επιδημιολογίας, η νόσος του Πάρκινσον, τόσο αυτή όσο και η σκλήνηση κατά πλάκας πιστεύεται ότι η συχνότητά τους θα διπλασιαστεί μέσα στις επόμενες δεκαετίες. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τα συμπτώματα αυτά σε ασθενείς με Πάρκινσον σε σύγκριση με ομάδα ελέγχου του πληθυσμού. Έτσι. Βλέπετε την επιτακτική ούρηση, σαφώς πολύ ψηλότερη στην Πάρκινσον, την ακράτεια από έπηξη, σαφώς ψηλότερη, συγγνώμη. Την ημερήσια συχνουρία, εδώ θεωρητικά δεν υπάρχει ημερήσια συχνουρία, οπότε η διαφορά είναι σαφής. Το κύριο όμως σύμπτωμα το οποίο βλέπετε είναι η νυκτουρία περισσότερες από 2 φορές το βράδυ, όπου είναι πολύ εντυπωσιακά χαμηλότερη στον φυσιολογικό πληθυσμό. Τι γίνεται στη σκλήνηση κατά πλάκας. Τα προβλήματα ούρησης στην πολλαπλή σκλήνηση είναι η πρώτη εκδήλωση της νόσου σε ποσοστά μέχρι 10%, 10-12%. Κυρίως παρατηρείται μετά τα πρώτα 10 χρόνια της νόσου. Η συχνότητα ουσιαστικά αυξάνει με την πρόοδο της νόσου και σε ασθενείς με πρόβλημα βάτησης οι πιθανότητες είναι τεράστιες, όπως βλέπετε, να αναπτύξουν και προβλήματα ούρησης. Εδώ μια διαφάνεια που δείχνει λίγο πολύ τα ποσοστά. Τα συχνότερα προβλήματα αφορούν τη φάση αποθήκευσης των ούρων, 85% επιτακτικότητα, 82% συχνουρία, 63% ακράτεια ούρων και λιγότερο συχνά, αλλά επίσης αρκετά συχνά, μέχρι στο 50% αυτών περίπου, δυσχέρεια ούρηση, διακεκομένη ούρηση και ατελή σκένωση. Κακώσεις του νοτιαίου μυελού. Ο επιπολασμός 223 έως 755 ανάλογα με τη μελέτη που διαβάζεται ανά εκατομμύριο κατοίκων. Η επίπτωση 10 με 84 νέα περιστατικά ανά 1 εκατομμύριο κατοίκους ετησίως. Και η μέση ηλικία μπορεί νεαρή, 33 ετών μόλις. Συγγενείς βλάβες, δυσχυδείς ράχοι και μηνυγκοκύλοι έχουν επιπολασμό 8 με 9 σε 10.000 κατοίκους, με επίπτωση 1 στις 1.000 γεννήσεις. Και η συχνότητα νευρογενών διαταραχών της ούρησης είναι 90% στη μηνυγκομυελοκύλη. Πρόπτωση μεσοσπονδύλου δίσκου, πάρα πολύ συχνή, έτσι. Νευρογενείς διαταραχές ούρησης, κοιτάξτε τα ποσοστά, μπορεί να είναι από 1 στους 3 μέχρι 9 στους 10. Η πορυδική συνδρομή παραμένει σε 1 με 5% αυτών. Στένωση σπονδυλικού σωλήνα. Οι μισοί από αυτούς θα αναπτύξουν νευρογενείς διαταραχές ούρησης. Χειρουργικές επεμβάσεις σπονδυλική στήλη. 38 με 60% μπορεί να αναπτύξουν νευρογενή διαταραχή ούρησης. Και πάμε σε θέματα τα οποία είναι πολύ ελληνικά. Στην Ελλάδα, νομίζω το ποσοστό, όπως συζητούσαμε με τον κύριο Δημητριάδη νωρίτερα, το 6% μάλλον αφορά τον ελληνικό πληθυσμό. Έτσι, έχουμε από τις μεγαλύτερες επιπτώσεις σαχαρώδη διαβήτη στον κόσμο. 1 με 6% του πληθυσμού, λοιπόν, μπορεί να πάσχει από σαχαρώδη διαβήτη. Το 59% αυτών αναπτύσσουν συμπτώματα ούρησης. Με τη διαβητική κυσταιοπάθεια, την κλασική εικόνα αυτή που παρουσιάζει δηλαδή την υπολειτουργή κύστη, με υπαισθησία, με αυξημένη χωρητικότητα αραιές ουρήσης και ατελή κένωση της κύστης, σε 43-87% των ινσουλινοεξαρτώμενων διαβητικών. Έχουμε αλκοολικές νευροπάθειες, έρπιτα. Στον έρπιτα μπορεί να έχουμε 4% παραδικά νευρογενείς διαταραχές ούρησης. Το σύνδρομο Guillain-Barré, το οποίο χαρακτηρίζεται από μια οξία κινητική παράλυση, η οποία προοδευτικά πηγαίνει σε ένα πλατό και μετά αρχίζει και υποχωρεί. Μπορεί να έχουμε επίσης πολύ ψηλά ποσοστά νευρογενών διαταραχών ούρησης. Συστηματικός ερυθυματώδης λύκος και αυτό που μας ενδιαφέρει, ιατρογενείς κακώσεις. Σε κοιλινοπερινιακές εκτομές το 10% θα μείνουν με νευρογενείς διαταραχές ούρησης. Ιστερεκτομή και ακτινοθεραπεία, ακτινοβολίες, μπορεί να προκαλέσουν προβλήματα σε 8-57% των ασθενών, ανάλογα με τα paper τα οποία έχουν δημοσιευτεί. Και βέβαια αυξάνει και η επίπτωση του HIV και ένα 12% τουλάχιστον των πασχόντων έχουν νευρογενή διαταραχή της ούρησης. Εδώ αντιπροσωπευτικά στις δύο μεγαλύτερες ομάδες που έχουν μελετηθεί, στους σκληρητικούς και στις κακώσεις νοτιαίου μυελού. Ποιοι είναι οι ουρολογικοί κίνδυνοι που αυξάνουν με τον χρόνο και άρα και αυξάνουν και οι πιθανότητες να δείτε κι εσείς κάποιον από αυτούς τους ασθενείς κάποια στιγμή. Ουρολοιμώξεις, δοκίδωση ουροδόχου κύστης και κολπώματα, κυστεροτηρική παλινδρόμηση, λιθιάσεις,
Με ερωτηματικό εδώ ακόμα αμφισβητείται κατά πόσο οι χρόνιες φλεγμονές που παρατηρούνται σε αυτές τις κίστες σχετίζονται με ανάπτυξη κακοήθειας και έκπτωση της νεφρικής λειτουργίας. Έτσι λοιπόν, και για να περάσουμε στην κυρίως ενότητα, τα ερωτήματα τα οποία θα κληθούν οι ομιλητές να απαντήσουν είναι αν υπάρχουν αποτελεσματικές θεραπείες για τα συμπτώματα που σχετίζονται με την νευρογενή κίστη και αν έχουμε αρκετά δεδομένα γι' αυτά. Αν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το υπολοιπόμενο μετά όρηση σε ένα νευρολογικά ασθενή με τον ίδιο τρόπο που το αντιμετωπίζουμε σε ένα μη νευρολογικό ασθενή, τι θεωρήσουμε και πώς θα αντιμετωπίσουμε μια ρολίμωση σε νευρολογικό ασθενή και αν μπορούμε να πάρουμε μαθήματα από τους νευρολογικούς ασθενείς για την αντιμετώπιση των μη νευρολογικών και αν είναι η ίδια η αντιμετώπιση της καλοήθησης υπερπλασίας του προστάτη σε ένα νευρολογικό και σε ένα μη νευρολογικό ασθενή. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις μέχρι να προχωρήσουμε στο κυρίως κομμάτι. Όχι. Αν όχι, προχωράμε στον πρώτο ομιλητή, κύριος οικονόμου. Θα μας μιλήσει για την θέση των αντιμουσκαρινικών